σήμερα έχουμε προγραμματισμένα 85 ραντεβού, 85 εμβολιασμούς σε πρόσφυγές μας και αύριο 110 προγραμματισμένα ραντεβού. Φυσικά αν χρειαστεί και προσέλθουν παραπάνω, είναι κάτι το οποίο μπορούμε να το υποστηρίξουμε όπως και σε κάθε άλλη περίπτωση. Και τις δύο ημέρες οι εμβολιασμοί στο ΚΚΦΑΠΗ πόρου ή εντάσσεται αύριο, γιατί υπήρξε και μια δεύτερη ανακοίνωση για το διαδικαστικό από την 7η Υγειονομική Περιφέρεια για την κινητή μονάδα εμβολιασμών ότι θα βρίσκεται στον Προφήτη Ηλία. Είναι κάτι ξεχωριστό αυτό? Είναι κάτι ξεχωριστό. Είναι στο ίδιο σημείο όπως και σήμερα για τους πρόσφυγες. Στον Προφήτη Ηλία είναι μια νέα δράση των κινητών μονάδων όπου καθημερινά ανάλογα με τις ανάγκες και σε συνεννόηση με τον Γενικό Γραμματέα και τον Υπουργό έχουμε πει ότι θα υποστηρίζουμε όλες τις περιοχές όπου υπάρχει αναγκαιότητα εμβολιασμού. Άλλωστε σήμερα το απόγευμα θα έχω μια συζήτηση με τον Γενικό για να δούμε και πώς θα υποστηρίξουμε ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι νόμιμα στο νησί μας, δεν βρίσκονται νόμιμα, επομένως δεν έχουν τη δυνατότητα να βγάλουν προσωρινό άμκα όπως κάνουμε με τους μετανάστες που έχουν τη δυνατότητα. Και είναι κάτι το οποίο έχουμε συζητήσει και είμαστε σε μια πορεία για να βρούμε λύση και για τους εμβολιασμούς αυτών των ανθρώπων. Συνάντηση με τον Γενικό Γραμματέα, συγγνώμη, Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Υγείας εννοείται? Συνάντηση εννοώ τηλεφωνική ή μέσω τηλεδιάσκεψης με τον Γενικό Γραμματέα της Πρωτοβάθμιας. Τον κύριο Θεμιστοκλέους. Μάλιστα. Είναι ένα ερώτημα το οποίο υπάρχει από πολύ κόσμο. Ρωτούσα και εγώ το πρωί τι θα γίνει με τους ανθρώπους οι οποίοι βρίσκονται, μένουν παράτυπα στην χώρα, τους μετανάστες, Ηράκλειο, Μεσαρά, σε ολόκληρη την Κρήτη, δεν έχουν τη δυνατότητα να εμβολιαστούν. Πολλοί λένε ότι, κοιτάξτε, οι άνθρωποι αυτοί πηγαίνουν από τη μία περιοχή στην άλλη, χρειάζεται να ξέρουμε τι γίνεται να είναι εμβολιασμένοι και βέβαια από την άλλη, τι γίνεται και με τους Ρωμά, κυρία Μπορμπουδάκη. Κοιτάξτε, οι άνθρωποι οι οποίοι είναι κυρίως αγρότες γης και το είδαμε και στο Τιμπάκι όταν πήγαμε για τους εμβολιασμούς και στην περιοχή της Ιεράπετρας. Έχουμε και σε συνεργασία με τους τοπικούς φορείς τη δυνατότητα να ενημερωθούν και ανοίγοντας, στέλνοντας κλιμάκια εκεί να τους εμβολιάσουμε. Απομένει να δούμε το διαδικαστικό μέρος και σας λέω έχουμε συζήτηση με το Γενικό να δούμε πώς προχωράμε σε σχέση με αυτό. Με τους Ρωμά ήδη έχει γίνει 1η Ιουλίου ένας εμβολιασμός όπου είχαμε προγραμματίσει 65 άτομα να εμβολιαστούν, προσήλθαν 24. Έχουμε ζητήσει από τους αρμόδιους φορείς την δυνατότητα να εμβολιάσουμε παραπάνω ανθρώπους του καταβλισμού ή ανθρώπους που μένουν σε διαμερίσματα. Εμείς έχουμε την δυνατότητα και με την κινητή μονάδα και σε σταθερά σημεία και τα εμβόλια, την επάρκεια δηλαδή των δόσεων για να μπορέσουμε να εμβολιάσουμε τους Ρωμά. Είμαστε εν αναμονή να μας δώσουν το σχετικό αίτημα για να πάμε να κάνουμε και δεύτερο εμβολιασμό. Λέτε οι αρμόδιες υπηρεσίες, γιατί υπάρχει και ο Παγκρίτιος Συλλογός τους. Γι' αυτό το λόγο ρώτησα και επικενιάστηκα για να δω εάν υπάρχει συνεργασία και από τη δική τους την πλευρά για να θέλουν να εμβολιαστούν. Αλλά ήδη δώσατε μια πρώτη απάντηση και είπατε ότι, ξέρετε, είχαμε προγραμματίσει 60, εμβολιάστηκαν 25. Είχαμε προγραμματίσει ακριβώς 65, προσήλθαν 24 άτομα, εμβολιάστηκαν κανονικά. Είχαμε παραπάνω από 65 δόσεις σε περίπτωση που ήταν και κάποιοι που ήθελαν να εμβολιαστούν και δεν είχαν δηλώσει. Ωστόσο δεν είχαμε τον αριθμό προσέλευσης που θα θέλαμε. Είμαστε όμως εδώ, έχουμε πει ότι η Υγειονομική Περιφέρεια είναι εδώ για να μπορέσουμε να συνεργαστούμε με όλους. Κάτι που κάναμε και με τους Ρωμά κατά τη διαδικασία της διαχείρισης πανδημίας πρώτου εμβολιασμού όταν πάρθηκαν τα μέτρα και σε συνεργασία μαζί τους από την πρώτη στιγμή. Άρα εμείς περιμένουμε να μας πούν πότε θέλουν και εμείς έχουμε τη δυνατότητα να εμβολιάσουμε παραπάνω. Φαντάζομαι ότι το όποτε θέλουν είναι και κάτι που πλέον πιέζει και διαφορετικά ο χρόνος, διότι αν από τη μια έχεις υποχρεωτικό εμβολιασμό σε κάποιες συγκεκριμένες κατηγορίες, από την άλλη πρέπει να δει το κεντρικό κράτος και να δουν και εκείνοι από τη δική τους την πλευρά τι μελιγενέστε και ποια είναι η δική τους η επιθυμία και ποιο είναι το θέλω τους. Αλλά να ειδωθεί άμεσα, με αυτή την έννοια το λέω. Αυτή είναι η τελευταία μου παρατήρηση.
Σας λέω, εμείς σαν υγειονομική περιφέρεια μπορούμε να πάμε σε οποιοδήποτε σημείο της Κρήτης για να εμβολιάσουμε. Σήμερα βρεθήκαμε μάλιστα στην Τήλισο, άλλο ένα κινητό κλιμάκιο ήταν στα Ζωνιανά και τα Λιβάδια, στο Σίσι, στα Χανιά, στην Ασίγωνιά. Βρισκόμαστε οπουδήποτε υπάρχει δυνατότητα να εμβολιάσουμε κόσμο, είτε με τις κινητές είτε κατοίκων.